Φτάσαμε στο εργοστάσιο της Pagani και τώρα είναι η ώρα να κάνουμε μια περιήγηση και να δούμε τον τρόπο με τον οποίο κατασκευάζουν τα πολύ ιδιαίτερα τους αυτοκίνητα, αλλά και πόση προσοχή δίνουν στη λεπτομέρεια. Εδώ έχουμε το στάδιο της συναρμολόγησης του νέου τους μοντέλου, της Utopia. Ενώ πίσω από αυτή είναι το στάδιο της προσυναρμολόγησης, όπως το αποκαλούν, που έχει 3 τμήματα. Εκεί που φτιάχνουν τα εξαρτήματα για το εσωτερικό, που συναρμολογούν το τιμόνι, τα καθίσματα, τις επενδύσεις για τις πόρτες και όλα τα σχετικά. Δίπλα έχουμε το αντίστοιχο κομμάτι για το εξωτερικό αμάξωμα με τους προφυλακτήρες, τους καθρέφτες και αυτά τα αντικείμενα. Ενώ στο τέλος έχουμε κινητήρα, υποπλαίσια και μετάδοση, τα οποία ενώνονται εκεί για να τοποθετηθούν όλα μαζί μέσα στο αυτοκίνητο. Το πιο σημαντικό τμήμα της παραγωγής βρίσκεται απέναντί μας στον πάνω όροφο. Εκεί κατασκευάζονται όλα τα ανθρακονήματα που βλέπουμε στην Pagani. Έχουμε μια ομάδα από τεχνίτες, οι οποίοι περισσότεροι έχουν έρθει από οίκους μόδας, όπου έχουν αποδείξει τη δεξιοτεχνία τους και κατασκευάζουν τα πάντα στο χέρι. Ξεκινάνε, κόβουνε και βάζουν σε καλούπια τα φύλλα του ανθρακονήματος, τα κλείουν σε μια σακούλα, τα κάνουν vacuum και τα στέλνουν απέναντι, όπου έχουμε 2 τεράστιους φούρνους που μπαίνουν μέσα και σιγοψύνονται για 1 με 2 ώρες, έτσι ώστε να είναι απολύτως στιβαρά. Στη δίπλα αίθουσα γίνεται ο έλεγχος της ποιότητας στο Pagani, εκεί όπου χρησιμοποιούν ένα μεγάλο 3D σαρωτή για να δούνε και να μετρήσουν τα κενά που έχουν όλα τα πάνελ όταν έχουν τοποθετηθεί και να βρούνε τυχόν ατέλειες στο φινίρισμα ή τη συναρμολόγηση. Ακριβώς πίσω μου έχουμε το νέο μοντέλο, την Utopia, σε ένα πρωτότυπο το οποίο είχε δημιουργηθεί. Αντίθετα με άλλους κατασκευαστές, η Pagani δεν χρησιμοποιεί πυλό για να φτιάξει τα μοντέλα της, αλλά ξύλο και ρητίνη, δίνοντας έτσι ένα πολύ διαφορετικό αποτέλεσμα. Ενώ ακριβώς δίπλα της έχουμε το πρώτο αυτοκίνητο της Pagani, τη Zonda με αριθμό πλαισίου νούμερο 1. Το να βλέπεις πως φτιάχνονται αυτά τα μαγευτικά αυτοκίνητα είναι πραγματικά μια πολύ εντυπωσιακή διαδικασία και μάλιστα όταν βλέπεις τους υπαλλήλους να δίνουν τόσο πολύ προσοχή στη λεπτομέρεια για το κάθε πράγμα. Αφού τελειώσαμε λοιπόν με τη γραμμή παραγωγής, πάμε να δούμε και το μουσείο της εταιρείας.
Διανυμένοντας μέσα στο μουσείο, αντικρίζουμε μερικές από τις πρώτες δημιουργίες του Χορέισιο Παγκάνι από όταν ήταν ακόμη ανήλικος και στην Αργεντινή. Αυτή η μικρή μοτοσικλέτα την έφτιαξε όταν ήταν μόλις 12 χρονών, ενώ δίπλα της είναι ένα μονοθέσιο με ένα κινητήρα Renault, το οποίο χρησιμοποιούσε για να συμμετέχει σε αγώνες. Και αφού το έφτασε στην Ιταλία, πέρναγε τον ελεύθερό του χρόνο ακόμα και ως εργαζόμενος στη Lamborghini, κάνοντας μερικές ιδιαίτερες δημιουργίες, όπως αυτό το αμαξίδιο που μετέφερε μπαστούνια του γκολφ, το οποίο μπροστά έχει το έμβλημα της Lamborghini, αλλά στα πλάγια γράφει Pagani Design. Σε αυτή τη βιτρίνα βλέπουμε μερικά από τα πρώτα σκίτσα αυτοκινήτων που έφτιαξε ο Χορέισιο Παγκάνι, αλλά και μερικά ξύλινα αυτοκινητάκια που έκανε όταν ήταν περίπου 10-12 χρονών. Μέχρι να φτάσει στην Ιταλία, δεν γνώριζε πως οι Ferrari ήταν κόκκινες, καθώς τα περιοδικά που κυκλοφορούσαν τότε ήταν ασπρόμαυρα. Λίγο πιο δίπλα έχουμε μερικές ιστορικές φωτογραφίες του Χορέισιο και πιο σημαντικά το γράμμα που έστειλε ο Φάντζιο στον Έντσο Φεράρι για να τον προσλάβει. Δίπλα μου περιστρέφεται η Pagani Zonda Lanona. Lanona σημαίνει γιαγιά και πρόκειται για το αυτοκίνητο με αριθμό πλαισίου νούμερο 2, το οποίο από το 1998 εκτελεί χρέη αυτοκινήτου εξέλιξης για κάθε Zonda που έχει παρουσιάσει η Pagani και πλέον με περισσότερες από 500.000 χιλιόμετρα και πλήρως ανακατασκευασμένη βρίσκεται πάντα στο μουσείο. Δίπλα της βρίσκονται η Zonda S του 2000, η Zonda F του 2005 και η Zonda Cinque, μία από τις 5 μάλιστα, η οποία παρουσιάστηκε το 2010. Από πάνω μου έχουμε αφίσες με όλα τα ρεκόρ που έχουν σημειώσει σε αυτοκίνητα της Pagani σε πίστες. Εδώ έχουμε δύο εξωφρενικά αγωνιστικά αυτοκίνητα. Τη θρυλική Zonda R με τον απίστευτο ήχο που παρουσιάστηκε το 2010 και δίπλα της τη Zonda Revoluzione Barchetta, ένα επίσης αγωνιστικό, το οποίο έκαναν στον ελεύθερό τους χρόνο οι μηχανικοί της Pagani. Σε αυτό το σημείο έχουμε μερικά αυτοκίνητα κλίμακας από την εποχή που γινόταν η εξέλιξη της Huayra και αυτό που μου άρεσε αρκετά είναι ότι βλέπεις σημάδια από μαρκαδόρους για τις αλλαγές που ήθελε να κάνει ο Χορέισιο Pagani. Στο τέλος της έκθεσης έχουμε και μια κανονική Pagani Huayra Coupé, μάλιστα με το πακέτο Tempesta. Μέσα σε λίγα τετραγωνικά μέτρα απεικονίζεται όλη η ιστορία της Pagani και πόσα πράγματα έχει καταφέρει να κάνει μέσα σε μόλις 25 χρόνια. Η περιήγησή μας εδώ ήταν πραγματικά μια πολύ ευχάριστη εμπειρία.